Καλώς ήρθες λοιπόν YouTube σε ένα ακόμα βίντεο όπου πρόκειται να δείτε την πιο αυθεντική, πρωτότυπη και γαμάτη ιδέα που δεν έχει κάνει κανείς ποτέ μέχρι τώρα στο YouTube, εκτός από τον iDubbbz. Σήμερα λοιπόν πρόκειται να δούμε ένα site το οποίο λέγεται kickstarter.com, όπου ο κάθε μαλάκας, sorry κιόλας, μπορεί να μπει με ό,τι ιδέα έχει και να ξεκινήσει το project του, στην ουσία παρακαλώντας τον κόσμο για να του δώσει λεφτά. Δεν έκανα της για να ανέβω, το βράδυ την πόλη αγναντεύω. Απ' την Ακρόπολη βράχω ψηλά με τα αστέρια χορεύω. Δεν έκανα πίπες να πάρω πλατίνες, κλεμμένα βραβεία. Είμαι ο top στην Ελλάδα, καλύτερος με ήχο. Για πρώτο πιάτο λοιπόν αποφάσισα να ασχοληθούμε με τον Thomas LeBlanc, ο οποίος είναι 25 χρονών από τον Καναδά. Έχει παρατήσει το κολέγιο γιατί όχι. Είναι ερασιτέχνης προγραμματιστής, ερασιτέχνης animator, αλλά νομίζει κατά τη γνώμη του ότι είναι καλό σε αυτό και ελπίζει να γίνει developer ενός παιχνιδιού. Αλλά πρωτού μιλήσουμε για λεφτά κλπ, πάμε πρώτα να δούμε το gameplay, ένα βίντεο από το παιχνίδι, για να καταλάβετε λίγο εσείς περί τίνος πρόκειται. Πιστεύω δεν χρειάζεται περαιτέρω εξήγηση. Καταλάβαμε όλοι τι είναι για τον Μπούτσο. Και πάμε τώρα στο λόγο για τον οποίο κάνουμε το roast σε αυτό το gameplay. Και θα μου πει σε μαλάκα Λεναρά, ο τύπος θέλει να κάνει ένα game και άμα δεν σ' αρέσει, άντε και γαμίσου. Δεν έχω θέμα με αυτό. Να κάνει και 5 games. Το πρόβλημά μου είναι αυτό. Ζητάς 13 χιλιάρικα για να φτιάξει ένα παιχνίδι του οποίου το demo είναι 32 MB, που ένα βίντεο με τσόντα να κατεβάσεις παραπάνω MB πιάνει. Και άμα το demo είναι 32 MB, άντε το full game να πάει 200 MB. Όπου καταλαβαίνεις ότι το game δεν έχει πέσει δουλειά πάνω, δεν έχουν προσπαθήσει καν και γενικά από γραφικά βλέπετε πως είναι. Πιο τρομακτικό με ένα από όλα αυτά είναι ότι 1000 άτομα βάλανε γύρω στα 30 ευρώ ο καθένας και μαζέψαν 30 χιλιάρικα για αυτόν τον τύπο. Τον Thomas LeBlanc, ή αλλιώς θα τον πω καλύτερα ο Mr. Fake Your Childhood Memories. Γι' αυτό γιατί απλά προσπαθεί και καλά να παίξει με τα συναισθήματα, το στυλάκι λίγο παλιό game και απλό, έχοντας φτιάξει ένα game που απλά βαράσει με μπουνιές κάτι σκελετούς οι οποίοι έχουν σπαθιά και ασπίδες. Λοιπόν, στην περιγραφή έχει, όπως είπαμε, τα demo και αυτά. Και πάμε στη λίστα με το τι κερδίζεις ανάλογα με τα λεφτά που κάνεις donate σε αυτόν τον τύπο. Λοιπόν, για $20 και πάνω θα πάρεις το game γύρω στα $15. Γιατί άμα κάνεις 20 ευρώ. Περίμενε λίγο, σκάσε λίγο. Ρε. Με τα 20 δεν παίρνεις το παιχνίδι. Όχι, με τα 20 παίρνεις το προνόμιο να πάρεις το παιχνίδι με $15 στο περίπου. Γιατί δεν ξέρει κιόλας ανάλογα το που θα μένεις. Μετά από $33 και πάνω έχεις την τιμή να πάρεις το παιχνίδι και το soundtrack και όλα αυτά μόνο με $25. Δηλαδή το soundtrack του παιχνιδιού θα κοστίσει στην ουσία $10 παραπάνω από το αν έπαιρνες σκέτο το game. Γιατί fuck logic, με 45 και πάνω παίρνεις μόνο με $35 και το game, το host που δεν ξέρω τι είναι. Είναι το original soundtrack download, sorry. Και παίρνεις και ένα artbook που σκέφτομαι εγώ τώρα ότι άμα με 13 χιλιάρικα το μόνο που καταφέρνετε είναι να φτιάξει ένα game που μοιάζει έτσι, φαντάσου πώς θα είναι το artbook και πόσο φτωχό γενικά θα είναι. Αυτά λοιπόν για το πρώτο project. Τρέξτε να προλάβετε να μην ξεπουληθεί το game, γιατί δεν είμαστε να παίζουμε free games τύπου Last Man Standing που έχουν γραφικά σαν αυτό. Ούτε καν θα πληρώσετε 15 ευρώ με προνόμιο. Άρα υπολογίζω ότι το κανονικό game όταν τελειώσει θα κάνει γύρω στα 30 ευρώ. Κάπου εκεί θα έχεις να διαλέξεις ή GTA ή Fight Night. Το δεύτερο project λοιπόν είναι από τα αγαπημένα μου. Έχει να κάνει, είναι μια τσάντα γυναικεία. Πάμε κατευθείαν στο βίντεο να πάρετε λίγο γραμμή τι γίνεται και συνεχίζουμε κανονικά. Anyway, we should really keep an eye on... Oh, hey! I'm just organizing a fundraiser for endangered pandas. Couldn't help but notice you eyeing my bag. Συγγνώμη που στο χαλάω φίλτα τη γυναίκα που δεν κάνει να σε κράξω κανονικά, γιατί δεν ξέρω αν βλέπεις YouTube τελευταία, γίνεται λίγο χαμός. Αλλά όπως και να έχει, το γεγονός ότι φτιάχνετε τσάντες χωρίς να σκοτώνετε πάντα δεν σημαίνει ότι κάνετε έρανο. Ζητάτε λεφτά, άρα δεν έχετε μία για να κάνετε έρανο για τα πάντα. Οπότε μη μου λες μαλακίες πρώτον. Και δεύτερον, όχι, κανείς δεν κοίταξε την τσάντα σου γιατί φαινόταν σκατένια όπως και να έχει. It's a new diaper bag from Freshly Picked. Like it? Of course you do. It's beautiful. There's structured pockets. You can wear it 3 different ways. There's feet on the bottom to make sure it never touches the ground. And it's made out of high-end vegan leather. But you'd never guess what I have in this diaper bag. It has room for everything I need. My laptop, my files, baby wipes,
And the mess from my toddler's blowout on the way to daycare this morning. She'll be fine, but the car seat will need to be wiped down. And then bathed in bleach. And then incinerated. But you'd never guess I've got poop in this diaper bag. Οπότε μας ζητάνε 25 χιλιάρικα για να φτιάξουν μια εταιρεία που θα φτιάχνει τσάντες από vegan δέρμα, το οποίο ακούγεται creepy από μόνο του. Και τα δυνατότερά της σημεία είναι ότι έχει πολύ χώρο, γιατί έτσι δουλεύει το μέγεθος. Άμα η τσάντα, ξέρω εγώ, είναι 1x1 μέτρο, φυσικά και θα χωράει παραπάνω πράγματα. Και το καλύτερο είναι ότι όλα αυτά θέλουν να μας απολύσουν μέσω μιας γυναίκας η οποία κουβαλάει pampers με σκατά μέσα. Made for women by women. Everything is easily accessed and everything wipes away clean. Καθαρίζει τόσο εύκολα που πρέπει να κάνεις cut το βίντεο και μετά να το κάνεις με βρεγμένο μαντιλάκι, γιατί με το κανονικό δεν βγαίνει. Anyways, πάμε τώρα στα ποσά, να μιλήσουμε λίγο για το χρήμα πάλι. Οι τύποι ζητήσαν 25 χιλιάρικα. Τους έχουν κάνει donate $307,000 και εγώ κάθομαι και κάνω βιντεάκια στο YouTube. Τελείωσε. Το επιχείρημά τους ήταν ότι η μεγαλύτερη τσάντα χωράει περισσότερα πράγματα μέσα. Λες και εμείς νομίζαμε ότι όταν βάζεις κάτι μέσα στην τσάντα πάει, ξέρω εγώ, σε μαύρη τρύπα και εξαφανίζεται. Και ότι καθαρίζει εύκολα, αλλά στην ουσία δεν καθαρίζει εύκολα. Αυτά, πάμε στο επόμενο project. The ancient city of Lux has returned. A dormant darkness awakens. The stones of the world cry out. Those who respond to call become stonebound. The stones imbue their wearers with powerful abilities to push back the darkness. Today, in the Valley of Lux, you gather to train for allies. Prepare for the upcoming battle. Command your troops and choose your strategy. Draw on the power of the speeding stone. The stonebound sight. Πήρατε 2 λεπτά από τον χρόνο μου δείχνοντάς μου κάτι fail animation φωτογραφίες με μια φωνή full edit από πίσω να λέει πράγματα που διαβάσατε στη Wikipedia και χωρίς να μου εξηγήσετε το τι στο μπούτσο παίζει με αυτό το παιχνίδι. Το οποίο τελικά, από ό,τι θα καταλάβατε στο τέλος του βίντεο, είναι ένα επιτραπέζιο, παιδιά. Είναι επιτραπέζιο και ας το παρουσιάσαν λίγο σαν το League of Legends. Να φτιάξετε και επιτραπέζια, να φτιάξετε και Monopoly και ό,τι θέλετε. Αρκεί, ρε φίλε, να ζητάτε λογικά ποσά. Οι τύποι ζητήσανε και τα πήρανε 35 χιλιάρικα για να φτιάξουν ένα παιχνίδι με κάρτες που, εφόσον είναι ερασιτέχνες, προφανώς φτιάξαν από κολόχαρτο. Ένα 25x35 πόντους, δηλαδή, ξέρω εγώ, κάπως έτσι, board, ας πούμε, και 2 ζάρια. Και θέλουν 35 χιλιάρικα, λες και θα χρειαστεί να φτιάξουν τόσο πολλά που θα πουλήσουν ρεπούστη μου για 35 χιλιάρικα. Σε αυτό δεν είχα να πω πάρα πολλά, απλά τι τιμή είναι αυτή, ρε φίλε, εκεί πέρα κόλλησα. Anyways, πάμε στο επόμενο project, το οποίο είναι το νούμερο 4, αν δεν κάνω λάθος. Και είναι ένα ντοκιμαντέρ που θέλουν να κάνουν, δεν έχουν, ξέρω εγώ, ούτε καν την αρχή, και ζητάνε 15 χιλιάρικα για να γίνει. Hi, I'm Gary Martin. We're creating this film to inspire adventure, raise funds for conservation in Chile, and promote awareness for wild places across the globe. Yeah, so the Greater Patagonian Trail is definitely a trail of its own. This trail is rough, remote, unforgiving, desolate. I mean, you could go for at least 2 to 3 days and not see a single person. Όπου οι τύποι, λέει, το κάνουν αυτό για να ευαισθητοποιήσουν τα άτομα σχετικά με τη φύση κλπ. Και ούτε καν για να κάνουν free ταξιδάκια. Μην είστε μαλάκες, εντάξει. Σε γελιές από το τρέιλερ που δείξαν λίγο National Geographic και λίγο πήγανε, ξέρω εγώ, στην πλατεία από πίσω που είχε λίγο ρημιά και κάνανε βιντεάκια. Αλλά δεν φτάνει το κασέ να πάνε σε όλα τα σημεία που θέλουν. Είναι 4 άτομα. Άμα πάω στο προφίλ, πάω στοίχημα ότι έχουν παρατήσει και αυτοί το κολέγιο και θέλουν να ευαισθητοποιήσουν τον κόσμο, ρε μαλάκες. Μην λέτε ότι θέλουν να κάνουν τζάμπα ταξίδια. Μην είστε μαλάκες. Και ξέρετε ότι άμα τους δώσετε τα λεφτά που σας έδωσαν οι γονείς σας, θα πάνε σε καλή μεριά. Γιατί εγώ και εσύ και όλοι οι άλλοι δεν τα γουστάρουμε τα ταξίδια μία. Εντάξει, κανείς από εμάς δεν θα θέλει 15 χιλιάρικα
για να πάει στην Αλάσκα και να κάνει vlog για το YouTube. Ούτε καν. Το πιο αστείο είναι ότι 62 άτομα δώσανε σύνολο 5 χιλιάρικα. Βρε μαλάκες, ανοίξε τηλεόραση, πάτε. Βασικά θα σας έλεγα να δείτε για μια τσόντα, αλλά άμα θέλετε να δείτε φύση, μπορείτε να δείτε τσόντα σε φύση. Ή να δείτε κανονικό National Geographic και να γκαβλώσετε ρε πουτάνες. Guess what? All of us are already builders, explorers, entrepreneurs, and artisans. This is about building a belief in yourself and confidence that everyone, including you, is a builder, because that's what humans do. We created Kiddables so you can uncover it, because trust us, it is there. So struggle, find problems to solve, fail, learn, and overcome. And get up and build it your damn self. Ξεκινάμε με τα βασικά. Όλοι είμαστε, λέει, καλλιτέχνες και φτιάχνουμε πράγματα, builders ας πούμε, με το δικό μας τρόπο. Όχι, είμαστε σερβιτόροι, καθαρίζουμε τραπέζια που ξεράσαν οι άλλοι πάνω και φύγαν από το μαγαζί και δεν πήραμε και μπουρμπάρα από πάνω. Και γενικά οι περισσότεροι δεν έχουν χρόνο να κλάσουν και όταν έχουν λίγο ελεύθερο χρόνο προτιμούν να πάνε να κοιμηθούν παρά να φτιάχνουν κιθάρες που θα παίζουν κάπως έτσι. Want to build an electric car someday? How about you start by soldering our Bluetooth speaker? Thinking of building a company? Okay, get all of the movable parts in our Ruby solver to sync first. Once you feel the pride of not only completing one of our kits, but the value in persevering through a difficult task, you'll be eagerly looking for bigger and more complex projects. Επειδή το βίντεο δείχνει συνήθως παππούδες να φτιάχνουν πράγματα, αν και το έχω κάνει cut, ένα έχω να πω. Δεν θα φτιάξουν ούτε ηλεκτρικό αμάξι κάποια μέρα, ούτε θα γίνουν επιστήμονες, ούτε θα ανοίξουν εταιρεία. Και όχι επειδή είναι παππούδες. Επειδή θέλει γαμημένες γνώσεις να πετύχεις σε κάτι τέτοιο. Με αυτό το kit, το καλύτερο που θα φτιάξετε θα είναι το καλώδιο από το ποντίκι άμα χαλάσει, και αν έχει να κάνει με καλώδια γενικά το kit, ή στην καλύτερη την πόρτα επειδή σας έκανα διάρρηξη προχθές. Αυτά λοιπόν για το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα θέλετε να κάνω και άλλα τέτοια, έχω πάρα πολλά Kickstarter που με περιμένουν. Αφήστε ένα like, ένα σχόλιο να ξέρω. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ και φιλάκια mates. Похуй, кто ты, откуда, кого ты продал. Передай мне провод, это Тольятти, город. За наших выпить повод, вашим хоп тут подан. Если пиздел поломан, бляди в бэхе стонут. Извиваются, ай, как красиво пляшут Франклин.